ευτυχίζετε. Χριστός Ανέστη, Άρη, πού βρίσκεστε? Αληθώς Ανέστη, Νίκο, χρόνια πολλά σε όλους. Φαίνεται πως για κάποιους η διασκέδαση συνεχίζεται και κάνει υπερορίες, γιατί κάποιοι έχουν κλείσει 12ωρο εδώ στο τραπέζι. Από τις 7 η ώρα το πρωί βρίσκονταν εδώ για να ετοιμάσουν τις σούβλες, οι οποίες νομίζω ότι έχουν κλείσει sold out. Δεν υπάρχει άλλο αρνάκι κατσικάκι. Πού είσαστε, Άρη, σε ποια γειτονιά? Πάνω στις σούβλες, κοντά μας. Είμαστε στην Άνω Πόλη, στα Κάστρα. Κοντά μου έχω και τον κύριο Χρήστο Τσακανίκα, που είναι εκ των οργανωτών εδώ της κατάστασης. Παρέες, οικογένειες, ενώσατε τα τραπέζια σας και ήρθατε όλοι μαζί για να διασκεδάσετε, κύριε Τσακανίκα. Παραβρισκόμαστε όλοι μαζί παραδοσιακά να γλεντήσουμε, όπως κάθε χρόνο στο Γιατί Κουλέ, κοντά στο Επταπήγιο. Ακολουθούμε τις παραδόσεις. Είπαμε να κρατήσουμε τα τενόμενα της πόλης και να μείνουμε κάποιοι πίσω, ώστε να δώσουμε μια έμφαση στη ζωή της πόλης, και ευχόμαστε καλό Πάσχα, καλή Ανάσταση σε όλο τον κόσμο, με υγεία και κάθε ευτυχία για ό,τι καλύτερο. Τώρα από τι ώρα χορεύουμε? Είχατε και όργανα? Η προετοιμασία ξεκίνησε από χτες ουσιαστικά με τα δέσματα. Πρωί-πρωί σήμερα μπήκε η φωτιά. Μπήκαμε στη διαδικασία, έχουμε κλείσει ένα δεκάωρο, συνεχίζουμε. Όσο μας επιτρέπει ο καιρός και η υγεία μας και η διάθεση, θα συνεχίσουμε μέχρι το βράδυ. Νίκο, νομίζω αν δεν νυχτώσει δεν θα γυρίσουν στο σπίτι τους, γιατί μπορεί το φαγητό να έχει μείνει λίγο, αλλά κρασί και μπύρα έχετε ακόμα αρκετή, νομίζω. Νομίζω ότι υπάρχει μέσα στο ψυγείο, θα το εξαντλήσουμε με καλή διάθεση, υγεία και πάλι ευτυχία για όλο τον κόσμο. Και αυτές οι εικόνες τις βλέπουμε σε πολλές περιοχές της Ελλάδας, όχι μόνο βέβαια στη Θεσσαλονίκη. Να είναι καλά, να το γιορτάσουν, να το γιορτάσουμε όλοι μας του χρόνου με υγεία. Να σε ευχαριστήσουμε, Άρη Κουτσιούκη.